touch this. Can't touch this. Ένα, δύο, τρία, survivors! Ένα, δύο, τρία, survivors! Είπαμε survivors. Ένα, δύο, τρία, survivors! Ένα, δύο, τρία, survivors! Έλα, δώσε survivors, δώσε survivors, μην γελάς. Ένα, δύο, τρία, survivors! Είπαμε survivors. Survivors! Bombastic, really fantastic. Touch me on my back, she says I'm Mr. Rowe. Ορνητιά ήπια, λουλουδιασμένη, ωραία πως Μόσκο, πολλά σκάιμενη. Καλό προαίσθημα για σήμερα, θέλω να το κερδίσω και είμαι και βρωμιάρης, οπότε... Ένα, δύο, τρία, survivors! Ένα, δύο, τρία, survivors! Είπαμε survivors. Ηρεμία. Δύο, τρία, survivors! Δεν το είδα, δεν φώναξε να το ξαναπάμε. Survivors! Το οποίο κοντούβλο του εξήγησε ο άλλος 4 φορές πώς είναι, ότι έχει 4 μεριές. Επίεν τζάμε, έκατσε έναν τεταρτόλο και ματσούκωσε. Επίεν τζάμε, έκατσε έναν τεταρτόλο και ματσούκωσε. Πάμε Μάριος, ένα. Δύο, τρία, Μάριος! Πάμε Μάριο! Πάμε Μάριο! Έφυγαν οι δύο παίκτες. Ο Μάριος που είναι πιο γρήγορος περνάει εύκολα από πάνω και ο Μάριος είναι πολύ μπροστά τώρα. Γιάννη, νομίζω ότι... Αδερφέ, μην χάνεις το χιούμορ σου. Είναι ωραίο. Καθαρό χιούμορ, δεν είναι ηρωνία. Το ελληνικό είναι έτσι. Πάει εδώ και μετά κάτω. Το αλάτι πότε ρίχνεις τα αλάτι. Σου το ρίχνεις το αλάτι. Ναι, δεν το πάει για σένα όμως. Για ποιον το πες? Όταν έχω νεύρα δεν θα μου μιλάς για τα σου. Νομίζω ότι το αντιλαμβάνεσαι. Πλήρες γεύμα με κεφτεδάκια, μπιφτέκια και σουτζουκάκια. Sing a happy song. La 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 la. Smirk the whole day long. Άνοιξε πέτρα. Όταν μπήκα σε αυτό το υπέροχο μέρος, το τζακούζι, και ήταν υπέροχα, είχε λουλούδια. Τώρα θα ρίξει ένα αρτοτέμι η Σάρα. Ήτανε πάρα πολύ ωραία. Ένιωσα υπέροχα, μπήκα στο ντουζ. Έχω πληρώσει εγγραφή στο άλλο γυμναστήριο για 3 μήνες. Σε πετάξω τα βράκια, πώς πήγα, έκανα κούνια, άντεξε.
morning. Smile with the rising sun. Really the bird. Οπότε, ναι. Δεν χρειάζεται να... Εύχομαι να μην ξαδεί κανένα καρχαρία. Έχει και το άλογο μου τελευταίο είναι εδώ. Ωραία φίλε την αμόλυση. Ωραία φίλε την αμόλυση. Είμαι έτσι συνέχεια με το κουμπί. Θα βάλουμε γι' αυτό, τέλεια. Τέλεια, τέλεια. Μπράβο, άμα θέλει να πει. Δόξα σου Θεός. Άμα θέλει να πει. Δόξα σου Θεός. Τελευταία φορά που οι δύο ομάδες αγωνίζονται για την επικοινωνία. Είναι η πρώτη φορά που ξαναπερνάνε μπροστά και τώρα προηγούνται με 8-7. Μπορώ να φτάσω μακριά στο Survivor. Πρώτα Θεός. Πάμε να μας ευλογήσουν το φιλενάκι. Πάμε να μας ευλογήσουν. Γιατί σου λέει δεν θέλει κανέναν να ηρεμήστε! Όχι τώρα! Ήρεμα! Χαλαρά, η ζωή είναι ωραία. Ο Μάριος ξεκινάει καθυστερημένα. Ο Αγγελόπουλος έχει ένα προβάδισμα. Ένα προβάδισμα που του χάρισε. Ένα προβάδισμα που του χάρισε. Πήρα πάνω. Πήρα πάνω, ρε! Τι είναι ρε, τελείωσε το παιχνίδι. Έλα. Ποιος είπε ρε τελείωσε το παιχνίδι? Σαν με κοιτάς, ήλιο βασίλεμα στα μάτια σου φωτιά. Άρα είσαι και εσύ σύμφωνος με αυτό που είπε ο Κώστας για το ότι όλη η ομάδα επέλεξε αυτούς τους 4 υποψήφιους? Και εγώ εκεί ήμουν. OG, Bobby, Jazz.